Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers Masterpiece MP29 Destron Laserwave ή αλλιώς όπως όλοι τον ξέρουμε Shockwave. Και όπως βλέπετε ο Shockwave έρχεται με ένα μεγάλο κουτί. Το κουτί είναι αρκετά ψηλό επειδή ο Shockwave ήρθε σε όπλο μορφή. Τον βλέπουμε εδώ πέρα σε ρομπότ μορφή και σε όπλο μορφή. Στην πάνω πλευρά του κουτιού βλέπουμε τον Shockwave στη ρομπότ μορφή. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε τα αξεσουάρ της φιγούρας. Στα πλάγια του κουτιού τίποτα το ιδιαίτερο. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τα χαρακτηριστικά της φιγούρας. Ωραίο κουτί, αρκετά μεγάλο. Πάμε να δούμε και τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Shockwave έρχεται με αυτό εδώ πέρα το φυλάδιο. Όλα είναι στα ιαπωνέζικα γραμμένα, οπότε δεν καταλαβαίνω τίποτα. Φυσικά έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την ωραία την κάρτα με ένα πολύ ωραίο artwork εδώ πέρα μπροστά. Από πίσω από την κάρτα τα τεχνικά χαρακτηριστικά του. Και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Είναι αρκετά μεγάλο το χαρτί. Και η πίσω πλευρά από τις οδηγίες. Ας πάμε να δούμε και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε τον Masterpiece Shockwave στην όπλο μορφή του. Είναι η πρώτη μου φιγούρα που μεταμορφώνεται σε όπλο, οπότε χαίρομαι ιδιαίτερα για αυτή την φιγούρα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή εδώ η μορφή του Shockwave που είναι σε όπλο. Πραγματικά την βρήκα πάρα πολύ διασκεδαστική, ας το πω έτσι. Προφανώς αυτό είναι η βάση για το όπλο, το οποίο μπαίνει εδώ πέρα από κάτω. Τώρα, όσο για το όπλο, εδώ πέρα θα δείτε έχει το στόχο, ο οποίος είναι διαφανές άσπρο πλαστικό. Ο σωλήνας εδώ πέρα βγαίνει, άμα θέλουμε. Είναι από μέταλλο, είναι σούστα από μέταλλο, το οποίο είναι βαμμένο με μοβ χρώμα, πάρα πολύ ωραίο. Επίσης παίρνει δύο ειδών μπαταρίες. Εδώ πέρα παίρνει LR44 μπαταρίες, τα οποία θα τα δούμε μετά στη ρομπότ μορφή. Και εδώ πέρα παίρνει 3α μπαταρίες, δύο μπαταρίες 3α, το οποίο κάνει το όπλο να ανάβει. Και όπως βλέπετε ανάβει με μοβ χρώμα, πατώντας τη σκανδάλη από εδώ πέρα. Έχει και μια επιλογή εδώ πέρα, αυτό εδώ το κουμπάκι, το οποίο εάν το πατήσω προς τα κάτω, τώρα άμα πατήσω τη σκανδάλη θα αναβοσβήσει από μόνο του 10 φορές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όπως είδατε, αναβόσβησε
10 φορές. Πάρα πολύ ωραίο όπλο είναι. Εγώ έχω εντάξει και μικρά χέρια, οπότε με βολεύει πάρα πολύ. Γενικώς πάντως διασκεδάζεις αρκετά με αυτό εδώ πέρα το όπλο. Χαίρομαι πάντως πάρα πολύ για αυτήν τη μορφή του Shockwave, επειδή ποτέ δεν είχα φιγούρα που να μεταμορφώνεται σε όπλο. Το μόνο μου παράπονο σε αυτή τη μορφή του Shockwave θα έλεγα ότι δεν μου αρέσει αυτό εδώ πέρα το κενό που έχει εδώ πέρα πίσω και αυτό εδώ το κενό εδώ πέρα κάτω. Δεν ξέρω πώς θα μπορούσαν να τα καλύψουν αυτά, αλλά οκ. Μ' αρέσει τόσο πολύ γενικά σαν όπλο, τα οποία αυτά εντάξει μπορώ να τα προσπεράσω, δηλαδή δεν είναι δηλαδή deal breaker για να μην πάρω αυτή τη φιγούρα. Τώρα ο Shockwave έχει εύκολη μεταμόρφωση για masterpiece φιγούρα. Πάμε να τη δούμε κιόλας. Κλείνουμε αυτό εδώ, έτσι. Αυτό εδώ το ανοίγουμε από εδώ και το φέρουμε έτσι εδώ μπροστά. Ανοίγουμε από εδώ πέρα αυτά εδώ, τα πλαστικά. Κατεβάζουμε αυτά εδώ προς τα κάτω, έτσι ακριβώς. Και το αποσυνδέουμε από εδώ πέρα, έτσι. Θα αποσυνδέσουμε εδώ πέρα τα πόδια και θα φέρουμε τα πόδια προς τα μπρος και θα τα τεντώσουμε, έτσι ακριβώς. Θα τα φέρουμε από την άλλη πλευρά, έτσι. Και τι κάνουμε τώρα εδώ? Φέρνουμε την πατούσα προς τα έξω, έτσι ακριβώς. Βγάζουμε αυτό εδώ το κομμάτι και θα δείτε έχει μια τρυπούλα εδώ πέρα. Θα το ενώσουμε εδώ πέρα κάτω. Και αυτή εδώ πέρα η υποδοχή θα μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Πιέζουμε εδώ πέρα στα πόδια να κουμπώσουν καλά και τα πόδια του είναι έτοιμα. Λοιπόν, τραβάμε τη μέση προς τα έξω, έτσι ακριβώς. Θα βάλουμε τη σκανδάλη προς τα μέσα και θα κατεβάσουμε αυτό εδώ προς τα κάτω εντελώς. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ και θα τα φέρουμε προς τα πάνω, έτσι ώστε να αποσυνδέσουμε από εδώ πέρα τα χέρια, τα οποία θα τα φέρουμε προς τα κάτω. Κλείνουμε αυτά εδώ, έτσι ακριβώς, και παίρνουμε τη βάση εδώ πέρα του όπλου, το ανοίγουμε και το βάζουμε εδώ πέρα μέσα. Αυτό εδώ το σημείο είναι λίγο μπελάς, για να μπει σωστά. Ωραία, τώρα
πρέπει να μπήκε καλά. Το συνδέουμε σε αυτές εδώ πέρα τις υποδοχές. Τραβάμε το κεφάλι του Shockwave προς τα έξω μέχρι να ακούσουμε ένα κλικ, έτσι ακριβώς. Και ο Shockwave, ο Masterpiece Shockwave είναι έτοιμος στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Αυτός εδώ είναι ο Masterpiece Shockwave. Πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ σαν φιγούρα. Είναι πιστό αντίγραφο από τα cartoon του G1. Δεν έχει άσχετα άμα έχει αυτό εδώ πέρα το μεγάλο το backpack, δεν έχει πρόβλημα ισορροπίας η φιγούρα, και αυτό επειδή τα πόδια του εδώ πέρα οι πατούσες είναι από diecast, μέταλλο δηλαδή, και επίσης έχει μέταλλο diecast. Αν μπορέσω το... Αυτό εδώ το κομμάτι, αυτό εδώ, είναι από diecast. Πάρα πολύ καλό αυτό. Είχαμε καιρό να δούμε diecast σε Masterpiece φιγούρα. Τώρα ο Shockwave έρχεται και με αυτά εδώ πέρα τα αυτοκόλλητα, κάτι το οποίο εμένα προσωπικά με ενόχλησε. Δηλαδή πληρώνω τόσα λεφτά για μια Masterpiece φιγούρα και πρέπει να βάλω αυτοκόλλητα. Γιατί ρε τακάρα, γιατί δεν μου τα έχεις έτοιμα στα χέρια του? Τέλος πάντων, έχει δύο διαφορετικά Decepticon σύμβολα. Εγώ πήγα με τα κάτω τα σύμβολα, τα οποία είναι πιο G1 Cartoon Accurate, τα οποία μπαίνουν εδώ πέρα στα χέρια. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες, κοιτάζει πάνω κάτω, και θα δείτε κιόλας έχει οπίστιο φωτισμό, πάρα πολύ καλό αυτό. Δεν ανάβει πάντως τα μάτια του, ούτε το στήθος δεν ανάβει, αλλά έχει πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια εδώ πέρα μέσα στο στήθος. Τα χέρια περιστρέφονται 360 μοίρες, λυγίζουν εδώ πέρα σε αυτό το σημείο του ώμου και λυγίζουν και σε αυτό εδώ πέρα το σημείο του ώμου. Πάρα πολύ καλό αυτό. Επίσης περιστρέφονται εδώ πέρα στον αγκώνα, λυγίζει εδώ πέρα στον αγκώνα. Έχουμε και περιστροφή στη γροθιά, η γροθιά ανοίγει, κλείνει. Έχουμε και μια μικρή περιστροφή στη μέση, πολύ καλό αυτό. Αυτά εδώ τα κομμάτια ανεβαίνουν προς τα πάνω όλα. Τα πόδια πάνε μπρος, πίσω ως εδώ, πάνω κάτω, περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, λυγίζει στο γόνατο και η πατούσα πάει ένα κλικ πάνω, ένα κλικ κάτω, και έχει επίσης κλίση αριστερά δεξιά. Επίσης και το κεφάλι του έχει μια κλίση αριστερά δεξιά. Πάρα πολύ ωραία η άρθρωση του Shockwave. Τώρα εδώ πέρα με το όπλο, πατώντας αυτό εδώ πέρα το κουμπί, το όπλο του θα αναβοσβήσει 8 φορές. Ωραία ιδιότητα κι αυτή.
Επίσης, ο Shockwave έρχεται με ένα όπλο το οποίο είναι ο εαυτός του. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και φυσικά μπορεί να το κρατήσει άνετα. Όπως βλέπετε. Ο Shockwave έρχεται και με έξτρα χέρια, τα οποία μπορούμε να τα βγάλουμε πάρα πολύ εύκολα. Απλά τα τραβάμε και μπορούμε να βάλουμε ένα αριστερό χέρι. Σε ένα επεισόδιο στα G1 ο Shockwave είχε δύο χέρια. Προφανώς γι' αυτό μας το δώσανε. Επίσης μας έχουν δώσει διαφανή χέρια, τα οποία είναι φόρος τιμής στο G1 παιχνίδι του. Μπορούμε να βάλουμε και το κανόνι και άμα πατήσουμε τώρα το κουμπί, βλέπετε φαίνεται καλύτερα με το διαφανές κανόνι. Και μας έχουν δώσει και ένα χέρι χαιρετισμού, το οποίο μόνο λυγίζει, δεν κάνει τίποτα άλλο. Αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να κάνει τη στάση χαιρετισμού σωστά, επειδή δεν έχει διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα. Αυτό είναι το μόνο μου παράπονο σε αυτή τη φιγούρα στη ρομπότ μορφή, ότι δεν έχει διπλό σύνδεσμο στον αγκώνα, έτσι ώστε να μπορούσε να κάνει την στάση χαιρετισμού πιο σωστά. Μικρό το κακό, αλλά εντάξει, πάντως γενικά ο Masterpiece Shockwave έχει πάρα πολύ καλή άρθρωση. Θα σας δώσω τώρα και μία σύγκριση μεγέθους για να το δούμε πως είναι και δίπλα σε άλλες φιγούρες. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Optimus Prime και δίπλα στον Masterpiece Hot Rod. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Starscream και δίπλα στον Masterpiece Soundwave. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Masterpiece Bumblebee και δίπλα στον Masterpiece Prowl. Και τέλος, δίπλα σε άλλες τρεις εκδόσεις του Shockwave, Transformers Prime Shockwave, Fall of Cybertron Shockwave και Dark of the Moon Shockwave. Μην με παρεξηγείτε, μου αρέσει πάρα πολύ ο G1 Shockwave, αλλά και οι υπόλοιπες εκδόσεις του είναι πάρα πολύ όμορφες εξίσου. Κάτι τελευταίο που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι αυτό εδώ πέρα το mauve, το πλαστικό, μπορούμε να το αφαιρέσουμε και να είναι μόνο με το γκρι αυτό εδώ το πλαστικό, απλά το backpack δεν θα κουμπώνει σωστά. Γι' αυτό και προτιμάμε να έχουμε όλο αυτό εδώ το mauve το πλαστικό κουμπωμένο εδώ πέρα πίσω. Ας πάμε να μεταμορφώσουμε τον Shockwave πίσω σε όπλο μορφή. Για αρχή θα κλείσουμε το κεφάλι του προς τα μέσα, έτσι ακριβώς. Θα ισιώσουμε εδώ πέρα τα χέρια και θα τα φέρουμε προς τα πάνω. Έτσι ακριβώς. Θα αποσυνδέσουμε από εδώ πέρα το backpack και θα βγάλουμε αυτό εδώ το mauve το πλαστικό, έτσι ακριβώς. Θα ανοίξουμε, θα ξεδιπλώσουμε αυτό εδώ, θα το φέρουμε εδώ πέρα
πάνω θα ανοίξουμε αυτά εδώ και θα βάλουμε τις γροθιές μέσα σε αυτό εδώ το κενό και εδώ πέρα οι γροθιές θα ενωθούν μεταξύ τους και τώρα θα κλείσουμε αυτά εδώ και η μπροστινή πλευρά του όπλου είναι έτοιμη. Πάμε τώρα εδώ πέρα να κάνουμε τα πόδια. Καταρχήν θα ανοίξουμε αυτό προς τα πάνω έτσι ώστε να βγάλουμε τη σκανδάλη προς τα έξω και θα κλείσουμε τη μέση προς τα μέσα. Θα γυρίσουμε τα πόδια από την άλλη πλευρά, έτσι ακριβώς, και μετά θα τα ανοίξουμε από εδώ και από τις δύο πλευρές και τώρα εδώ είναι λίγο μπέρδεμα η κατάσταση. Λοιπόν, κλείνουμε τις πατούσες προς τα μέσα, έτσι ακριβώς, αποσυνδέουμε αυτά από εδώ πέρα και τα κλείνουμε έτσι προς τα μέσα, έτσι ακριβώς. Γυρνάμε το πόδι προς αυτή την πλευρά, γυρνάμε και αυτό το πόδι προς αυτή την πλευρά, θα τα ενώσουμε εδώ πέρα πίσω, κλείνουμε και αυτά εδώ, αυτά εδώ τα κομμάτια θα τα κουμπώσουμε εδώ πέρα μεταξύ τους, έτσι ακριβώς. Εδώ κάτω, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει μια εγκοπή η οποία θα μπει εδώ πέρα μέσα στην τρύπα. Κλείνουμε αυτά εδώ προς τα πάνω, φέρνουμε αυτά εδώ προς τα πίσω να κουμπώσουν εδώ πέρα, σηκώνουμε το στόχο, φτιάχνουμε εδώ πέρα τη βάση για το όπλο, τοποθετούμε το όπλο και ο Masterpiece Shockwave είναι πίσω στην όπλο μορφή του. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτή τη φιγούρα, μου άρεσε πάρα πολύ, εύκολη μεταμόρφωση, πολύ καλή άρθρωση, light up ιδιότητες, ωραία αξεσουάρ και ένας πολύ ωραίος G1 Cartoon Accurate Shockwave. Η όπλο μορφή του είναι πολύ διασκεδαστική και σίγουρα είναι μια φιγούρα που αξίζει να την έχεις στη συλλογή σου. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.